Τα συνδικάτα στην Καρδίτσα ετοιμάζονται για την αυριανή απεργιακή κινητοποίηση και συγκέντρωση. Η συγκέντρωση θα γίνει στην κεντρική πλατεία της Καρδίτσας στις 11 το πρωί και σε αυτή θα μετέχουν το εργατικό κέντρο, η ΑΔΔΗ και πολλά ακόμη συνδικαλιστικά σωματεία. Δεν υπάρχει σήμερα φορέας, δεν υπάρχει άνθρωπος στην Ελλάδα, δεν υπάρχει τάξη που να μην πλήττονται από τις μνημονιακές πολιτικές. Να βιώνουν μια σκληρή πολιτική στο πετσί τους, μια πολιτική που φέρνει τεράστια ανεργία στη χώρα μας, που φέρνει φτώχεια, που φέρνει εξαθλίωση, που φέρνει απόγνωση. Τα νέα μέτρα πρόκειται να αποτελέσουν τα φόπλακα για όλες τις επιχειρήσεις. Για μας είναι μονόδρομος πλέον ο αγώνας και την επιβίωση των επιχειρήσεών μας. Σαν Ένωση Καταστηματαρχών Εστίασης και Αναψυχής του Νομού Καρδίτσας, πήραμε την απόφαση, όπως συμμετάσχουμε στην αυριανή γενική απεργία, κλείνοντας ως ένδειξη διαμαρτυρίας τα καταστήματα από τις 10 έως τις 1 το μεσημέρι. Οι γιατροί, σαν εργαζόμενοι, είτε ιδιώτες, είτε γιατροί του ΕΣΥ, είτε γιατροί των ταμείων, πλήττονται και αυτοί ανελαίητα από την κρίση. Και ο δεύτερος λόγος είναι το κατάντημα της δημόσιας υγείας στην Ελλάδα, για το οποίο οι γιατροί οφείλουν να αγωνιστούν, οφείλουμε να αγωνιστούμε και αγωνιζόμαστε. Εξάλλου στην αυριανή απεργιακή συγκέντρωση μέρος θα πάρουν και τα μέλη επιστημονικών φορέων όπως γιατροί, μηχανικοί, δικηγόροι και άλλοι. Όσον αφορά το κομμάτι το φορολογικό, ένας στοιχειωδός νοήμων άνθρωπος δεν μπορεί να καταλάβει τι είναι αυτά που γίνονται και για ποιο λόγο γίνονται. Κινδυνεύουμε να γίνουμε βαλκανιοποίηση, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι αν γίνουμε, ότι θα είμαστε καλύτερα από τους ήδη Βαλκάνιους λαούς που βρίσκονται δίπλα σε εμάς. Κάθε ένας Έλληνας πολίτης που είναι φορολογούμενος αποδίδει φόρος ανάλογα με την φοροδοτική του ικανότητα. Δυστυχώς ζούμε μια πραγματικότητα στην Ελλάδα που δεν καταρακώνεται μόνο η λογική, η ισότητα, η δικαιοσύνη, καταρακώνεται και ο καταστατικός χάρτης της χώρας, δηλαδή το ίδιο το Σύνταγμα. Δεν ερωτηθήκαμε για κανένα από όλα αυτά τα μέτρα τα οποία ακούσατε και βλέπουμε μπροστά μας. Έχουμε προτάσεις σαν φορείς, έχουμε λύσεις. Ζητούμε να μας επιτραπεί να επιτελέσουμε το θεσμικό μας ρόλο. Τέλος, τη δική του απεργιακή συγκέντρωση οργανώνει για αύριο το ΠΑΜΕ στην κεντρική πλατεία.